Άντε να ανοίξουμε να αγοράζει κανένα τζιν. Καβλιάρι, έχουμε τίποτα καλό, τίποτα ζωηρό. Άντε να ανοίξουμε να πιάσουμε γρανίτα. Εδώ ανεβαίνω μόνο εγώ. Εγώ την πλάκα μου κάνω. Δουλεύουμε σκληρά για να ανοίξουμε την Παρασκευή δυναμικά. Θα οργιάσουμε το πάλι. Listen to this track, bitch. I'ma do me, I'ma do me, I'ma do me. You wear Reebok, I wear Bally. You smoke midget, I smoke Cali. You wear Nietzsche,